σίγουρα δεν το δω. Τι βρήκες? Για δείξε μας. Ξέρω. Τράβεις. Όχι. Στο στόμα σου το κάνεις? Πλες τα δόντια σου. Βγάζε το κρέας από τα δόντια μου. Α, έχεις νήμα. Ναι. Ω, κόλλατο. Μπράβο σου. Το μπέκι. Ο επόμενος. Μουντιέρα. Για δείξε μας και εσύ τι θα βρεις στο κουτί σου. Α, τι βρήκες? Σκουλαρίκια. Μπράβο. Και εγώ φοράω σκουλαρίκια. Για σήκω Χρήστο να μας δείξεις κι εσύ. Χρήστο χαχού εδώ. Κυρία, και εγώ φοράω σκουλαρίκια. Μπράβο, και εγώ Εγώ φοράω. πεταροδίτες. Πολύ Ναι, ωραία. το είδα. Α, τι βρήκε ο Χρήστος? Να πάρω το ποτά μου. Όχι, να το δούνε πρώτα πάλι. Να το πάρω. Ξέρω. Φαχαρεύει. Στερεύει. Όχι. Φαχάνα. Όχι, για δείξε μας πάλι. Όχι, κάτι πετάει στον αέρα. Όχι. Δεν πετά στον αέρα. Για να το πάρεις. Καραγκιόζητα. Πείτε μας. Καραμπίνα. Καραμπίνα. Πίνα. Έτσι το κάνω. Για σήκω.